Ελάτε να δείτε τον κατάλογο ημέρας. Να σας ενημερώσω ότι τα πιάτα ημέρας είναι μοσχαρίσια μπριζόλα, πεϊνερλί χωριάτικο, πίτσα με χοιρινό και σουτζούκι στα κάρβουνα. Ο κατάλογος μας είναι στην οθόνη μου. Μπορείτε να επιλέξετε την κατηγορία που θέλετε να δείτε. Σας παρουσιάζω την κατηγορία που επιλέξατε. Μπορείτε να πατήσετε το προϊόν που επιθυμείτε να δείτε. Εδώ βλέπετε το προϊόν που επιλέξατε. Μπορείτε να δείτε τις επιλογές που μπορείτε να το συνδυάσετε. Παρακαλώ συμπληρώστε τη φόρμα που βλέπετε με τα απαραίτητα στοιχεία. Εφόσον έχετε ολοκληρώσει με τα στοιχεία σας, πατήστε το κουμπί Ολοκλήρωση κράτησης.